Καλημέρα σας. Καλημέρα. Λοιπόν, σήμερα στην Κρυεζότου τι σας φέρνει, ελάτε πιο μέσα στο πλάνο. Εγώ να στην σας φέρνει εσάς. Κρυεζότου έχω έρθει γιατί ήρθα να ψωνίσω και να πάρω και κάτι για το κινητό μου που ήθελα. Και έχω έρθει γιατί μου αρέσει πολύ ο κόσμος. Εδώ τα μαγαζιά είναι πάρα πολύ όμορφα όλα. Στην Κρυεζότου. Αυτή είναι η Φέη και δεν ο Τάσος. Και είμαστε πανέμορφοι. Γεια σας. Σήμερα βρισκόμαστε στην οδό Κρυεζότου, στο κέντρο της Χαλκίδας μας. Έναν από τους παλαιότερους πεζόδρομους της πόλης, δίπλα στην αγορά. Γενικά ο κόσμος πλέον αρχίζει και έρχεται πιο πολύ στην Κρυεζότου και θα ανέβει αυτή η περιοχή, λόγω ότι η Αβάντων έχει πάρα πολύ ψηλά ενίκια και όλοι φεύγουν. Α, μάλιστα. Γιατί όλοι αυτό πιστεύουν, ότι όσοι ανοίγουν μαγαζί, ειδικά για τους Έλληνες εμάς, θεωρούν ότι και καλά έχουν, γι' αυτό και τα πουλάνε και ακριβά λένε. Αλλά δεν είναι αυτό το θέμα. Είναι ότι ο άνθρωπος για να τα πουλήσει τόσο, πόσα έχει δώσει για να τα πάρει, πόσα του μένουνε, πόσο δίνει για το μαγαζί που θα νοικιάσει και δικό του να είναι. Δίνει σε άλλα πράγματα, έχει φόρους, δίνει έμφυα, δίνει στο κράτος. Πώς βρήκατε την αγορά μας σε σχέση με της Γερμανίας? Βλέπω ότι είναι πιο φτηνή, τουλάχιστον στο σούπερ μάρκετ. Μπράβο. Τα ρύζια, ξέρετε, τα όσπρια, όλα αυτά είναι πιο φτηνά. Εκεί πέρα είναι πανάκριβα. Το λάδι, όλα αυτά είναι εδώ φτηνά τελικά. Εκεί είναι πανάκριβα. Δηλαδή, εκεί ένα μπουκάλι λάδι κάνει 12 ευρώ. Νομίζω τα πράγματα είναι όπως πρέπει να είναι. Ο πελάτης έχει πάντα δίκιο. Κάνουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε για να τον ευχαριστήσουμε. Αγαπάω πάρα πολύ τη δουλειά μου. Δεν θα μπορούσα ποτέ να κάνω μια δουλειά χωρίς κόσμο. Ζω μέσα από αυτό. Δεν θα μπορούσα κάτι άψυχο, δηλαδή να ήμουν πίσω από ένα γραφείο που και αυτό χρειάζεται, όλα χρειάζονται. Ναι, φυσικά, ο καθένας και διαλέγει. να έχω να κάνω με χαρτιά μου. Φτιάχνει τη διάθεση. Αυτό πραγματικά Ακόμα είναι. και μια τρελή να μπει μέσα. Είναι το αλατοπίπερο. Έχει κάθε μέρα ένα τρελό καταναλωτή ημέρα. Εννοείται. Για αυτές πεθαίνω. Είναι οι αγάπες μου. Σας αγαπώ. Συμφωνώ, παρόλο που οι άντρες δεν πολύ ψωνίζουν, μπορώ να καταλάβω τα προβλήματα των γυναικών. Εμείς δεν έχουμε θέμα. Θα ήταν ωραίο όμως και από πλευρά μας να υπάρχουν αυτά τα μαγαζιά που είπε. Εσείς γιατί δεν πολύ ψωνίζετε από άποψη? Γενικά το αντρικό φύλο δεν πολύ ψωνίζει και όταν ψωνίζει μπορεί να ψωνίσει από παντού. Εγώ με το ίντερνετ προσωπικά, οπότε είτε ανοίξει είτε δεν ανοίξει, δεν θα πάω. Όλα σου δηλαδή τα πράγματα τα ψωνίζεις από ίντερνετ? Εκτός από φαγητό, ναι. Σупερ. Δηλαδή δεν μπαίνεις ποτέ στον πειρασμό σε ένα κατάστημα να δεις κάτι στη βιτρίνα και να πεις ας μπορώ να δοκιμάσω αυτό το μπουφάν? Όχι. Πετυχαίνουν οι αγορές ιντερνετικές? Ναι, γιατί ψωνίζω συγκεκριμένα πράγματα που ας πούμε ξέρω το νούμερό μου και τέτοια. Εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Γιατί π.χ. άλλο παντελόνι μου κάνει σε άλλο νούμερο, άλλο παντελόνι σε άλλο νούμερο. Ενώ άμα τα είχαμε εδώ πέρα θα ήταν τέλειο, ρε παιδί. Πραγματικά. Το Σέιν σώζει. Και το Σέιν δεν Shein είναι σώζει. μια βλακεία και μισή. Εμένα δεν μου κάνουν τα νούμερα. Βλέπω ότι ο κάθε πελάτης έχει τις δικές του ανάγκες. Φυσικά ο πελάτης έχει πάντα δίκιο και πρέπει να τον ευχαριστούμε και να προσπαθούμε όσο περισσότερο να τον ικανοποιήσουμε. Πολύ ωραία όλα. Είμαι ευχαριστημένη. Η Ελλάδα είναι Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι Ελλάδα. Τα εμπορικά μαγαζιά της Χαλκίδας είναι εμπορικά. Τέλος, είναι top. Είναι top, Είναι καλά. top, Πραγματικά top, δεν θα σε σας όλα. αγκαλιάσω. Δηλαδή, μπράβο. Να είστε μπράβο. καλά. Καταναλωτές, αυτό που θέλω να τους πω για τις γιορτές είναι να προτιμήσουν την τοπική αγορά της Χαλκίδας, γιατί η τοπική αγορά της Χαλκίδας έχει εξαιρετική ποιότητα, πάρα πολύ καλές τιμές και εκτός από αυτό πρέπει να βοηθήσουμε όλοι τις τοπικές μας επιχειρήσεις. Καταθέτεις μέρος της ζωής σου μέσα στο εμπόριο, έτσι δεν είναι? Ναι, γιατί έχεις να κάνεις και με ψυχές, με ανθρώπους οι οποίοι σε ακούνε, σε αφογκράζονται και σε πιστεύουν για αυτό που θέλουν να πάρουν και να πάνε στο σπίτι τους ευχαριστημένοι και χαρούμενοι. Δεν είναι μόνο να τους πάρεις τα λεφτά, αυτό είναι το λιγότερο. Μα πραγματικά αυτό είναι το λιγότερο. Βέβαια, αυτό είναι το λιγότερο. Ποιο είναι το μήνυμά σας για φέτος τις γιορτές στους καταναλωτές? Το μήνυμά μου για τις γιορτές είναι να ψωνίζουν από τη Χαλκίδα, από τα τοπικά μαγαζιά μας εδώ πέρα, του εμπορικού κόσμου, γιατί αυτά έρχονται και ξαναγυρνάνε μέσα στην πόλη μας. Να μην φύγουν από την πόλη μας. Όλοι οι καταναλωτές, όλοι οι Χαλκιδαίοι και οι επισκέπτες ακόμα που θα έχουμε, γιατί θα γεμίσει η Χαλκίδα, να είναι τα λεφτά μέσα στην πόλη μας, να μείνουν στην πόλη μας τα λεφτά. Να είμαστε σλάς. Κοίτα εδώ. Εδώ έχουμε Led Zeppelin, δες εδώ. Για ρίχνει γύρνα τον οντοδό, θέλω να το δω. Δεν φαίνεται τώρα, παιδί μου, Άμα κάτω το έτσι. βγάλω- Κάτω έτσι, να το δείξουμε. Καλά, τρελαίνομαι, Led Zeppelin. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι είναι Δεν σοβαρό έχουμε κομμάτι. Εδώ, δεν έχουμε εδώ. Δεν έχουμε. Τι είναι σλάς καταρχάς αυτό που είπες? Ο το σλάς, δεν ξέρεις το σλάς. Α, σλάς είναι άντρας. Δεν ξέρεις το σλάς, θα σε σκοτώσω.
Πραγματικά θέλω να μάθω, γι' αυτό σε μεγαλώσαμε έτσι με Star Quality, για να μας Είμαι μάθεις. star, το βλέπεις. Όπου είσαι εσύ βρίσκεται και το φως, πώς γίνεται αυτό, τι λαμπερό άτομο είσαι εσύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Πόσα χρόνια είσαι στην αγορά? Του χρόνου, μόλις αλλάξει ο χρόνος, 30 ολόκληρα χρόνια. Πες μας την εμπειρία σου, πώς γίνεται και είσαι τόσο χαμογελαστή και λαμπερή όλα αυτά τα χρόνια. Η αγάπη και η ευγένεια πηγάζει από μέσα μου και προσπαθώ να το δείξω σε όλο τον κόσμο. Είναι το μοναδικό ανεκτήμητο αγαθό που έχουμε σε αυτή τη ζωή. Το σεβασμό προς τον συνάνθρωπό μας και την αγάπη. Έτσι πάμε πολύ καλά και στη δικιά μας τη δουλειά. Δεν είναι τελικά τόσο σημαντική η τιμή για να μπει κάποιος μέσα στο μαγαζί τους, γιατί μας έχουν περάσει την ιδέα ότι μόνο με εκτόσεις και μόνο με καλύτερες τιμές μπορεί να μπει ο άλλος μέσα στο μαγαζί μας. Όχι. Είναι λάθος. Η έννοια της έκπτωσης έχει ξεχυλώσει και έχει παρερμηνευθεί πλέον. Αυτό το οποίο πρέπει να δώσουν βάση είναι το περιβάλλον του μαγαζιού και όταν θα μπαίνει μέσα ο πελάτης και ο καταναλωτής να τον κάνουν να νιώσει τόσο ωραία έτσι ώστε να θέλει να ψωνίσει και να θέλει να ξανάρθει στο μαγαζί του. Ξέρει η πελάτης αέρα που μπαίνει? Φυσικά και ξέρει. Έχει νεύρα και θέλει κάπου να πάει να τα ξεσπάσει. Αλλά χτυπάει λάθος πόρτα. Είσαι δηλαδή εσύ αυτή που τη βλέπεις βελτιωμένη την καταναλώτρια την επόμενη φορά όταν έρχεται? Βέβαια και θα με ζητήσει. Δεν το συζητώ. Πώς το εξηγείς αυτό, πες το μας. Αυτό με ευχαριστεί όμως ότι τις παίρνω από μέσα της αυτό που έχει και της αλλάζω διάθεση. Γιατί εμείς είμαστε και ψυχολόγοι πέρα από όλα τα άλλα. Άρα καταλαβαίνει ότι την αγαπάς και την αποδέχεσαι και ότι είσαι εκεί για εκείνη. Βέβαια, για όλους. Άρα η αγορά χρειάζεται ένα άτομο το οποίο να είναι ακέραιο. Εννοείται και να αγαπάει πολύ τη δουλειά του, να μην τον ενοχλεί αν κάποια θα αργήσει, αν κάποια θέλει να ξοδέψει πιο πολλά, πιο λίγα. Όλοι είναι ίδιοι στα μάτια μας. Πραγματικά είναι αντιληπτό από την πρώτη στιγμή κάποιος που έρχεται σε επαφή μαζί σου. Είναι η θετική ενέργεια που βοηθάω, ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς σε ευχαριστούμε. Καλές που αποτελείς γιορτές. Μέρος της αγοράς. Ευχαριστώ. Αυτό ξυπνάς έτσι ή κάνεις ένα κύκλο εργασιών με τον εαυτό σου? Ακριβώς. Όχι. Πολλές φορές δεν ξυπνάω έτσι. Ξυπνάω με λίγο περισσότερο άγχος, τι με περιμένει στη διάρκεια της ημέρας, αλλά σιγά σιγά το βρίσκω. Ξέρω και το διαχειρίζομαι, ναι. Βοηθάει ο χώρος της ομορφιάς, δηλαδή είναι ένας χώρος ο οποίος αναγκαστικά, επειδή βάφεσαι το πρωί, επειδή ετοιμάζεσαι, νομίζω ότι βοηθάει, ναι. Καμιά φορά νιώθω τον εαυτό μου ότι όταν είμαι για να ετοιμαστώ να έρθω στη δουλειά, ανεβαίνω ψυχολογικά. Καμιά φορά όταν είμαι σε άδεια, σε ρεπό, ίσως να έχω λίγο και τις κλειστές μου. Υπάρχουν μέρες που η προσωπική σου ψυχολογία κερδίζει την απόλυτη εξυπηρέτηση και δεν μπορείς να εξυπηρετήσεις τους πάντες και Όχι. Εμένα η δουλειά είναι ψυχοθεραπεία. Το αντίθετο άρα. Ναι. Ακόμα και αν δεν είσαι. Όσο κόσμο έχει, ακόμα πιο καλά μ' αρέσει. Συμφωνώ. Να μοιράζομαι. Και εγώ το ίδιο. Πραγματικά ταυτίζομαι από κι εγώ. Το να έχει, γιατί μπορεί να τύχει κάποιες περιόδους που μπορεί να έχει ενδιάμεσα κάποια μικρά κενά. Αυτό είναι κουραστικό για τον πολιτή, την πολίτρια. Όταν έχει όμως ροή είναι καλύτερα. Συμφωνώ. Μία ευχή για τον ένα μήνυμα για τους καταναλωτές και ένα μήνυμα για τους εργαζόμενους. Χρόνια πολλά σε όλους. Ξοδέψτε τα όλα. Τα λεφτά είναι σαν τα ψάρια. Τα τρώμε όσο είναι φρέσκα. Φιλάκια πολλά. Δηλαδή, χειροκρότημα στην κυρία Γκαρό από το μικρόφωνο. Όση αξία απέκτησε η Κρυεζότου μετά τον ερχομό σας, πραγματικά. Απέκτησε που ήρθες εσύ τώρα, να ξέρεις. Υγεία και αγάπη για όλους, αυτό μόνο. Τα πιο σημαντικά. Μία ευχή για τους συναδέλφους μας. Λατρεία, αγάπη και τρελά ποτά την πρωτοχρονιά. Πόσα ποτά χρειάζεσαι μετά από ένα τρελό εορταστικό ωράριο? Στα 2 είμαι. Τι ποτό πίνεις? Μ' αρέσει το κρασί πάρα πολύ και το ουίσκι, το λατρεύω. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Καλή δύναμη, καλές δουλειές. Και εγώ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές!